Σήμερα θα παίξουμε Mimic. Έχω φέρει μαζί... Ναι, chapter 1. Έχω φέρει μαζί μου το Ευίνι. Μερικοί από εσάς παίζει να την έχετε κάνει και Μίτσι. Ναι. Ποιος το λιμιώ, εγώ δεν το ξέρω το όνομα. Φύγε, δεν μπει μαζί σου. Δεν μπαίνει κανένα. Είδες το είπα εγώ, δεν μπαίνει κανένα. Να με κάνετε. Πατήστε το like. Να πάμε 10 ολόκληρα like. Δεν νομίζω ότι το έχουμε. Το έχουμε. Δεν νομίζω. Πατήστε το subscribe. Sub. Και με να κάνω ένα subscribe, λέγομαι Παπάκι Μίτσο Ρεγιάρ. Και όχι τη λέξη παπάκι, ξέρετε ποιο παπάκι. Πώς θα στραβωθούμε. Όχι τώρα. Ωραία, γι' αυτό. Διαφημιστικά μηνύματα. Τι μας δίνετε σημασία, έτσι μας δίνει. Θα σας δείξουμε όλο το tutorial να μάθετε να κάνετε να δούμε να Γενικά το chapter είναι πολύ εύκολο, απλά το όλους εκτός από το λαβύρινθο. Το chapter 2 είναι αυτή με το λαιμό. Όσοι δεν έχουν παίξει μην ξανά το ξέρω. Εγώ σε σένα το λέω. Λοιπόν, το chapter είναι με λαβύρινθος. Πήγα με τις πλάνες. Με απογοήτευση κάτι. Επανήλθαμε, αλλά αυτή τη φορά χωρίς την Εύα. Έπρεπε να φύγει. Δυστυχώς. Έπρεπε να φύγει. Εντάξει, μπορεί να κάνουμε αύριο part 2 στις οικογενειακές ιστορίες. Πήραμε μια κλειδούμπα μεγαλύτερη από το κεφάλι μας, κυριολεκτικά όμως. Κοίτα εδώ, 2 μέτρα κλειδούμπα. Ινδία. Το έχω ξαναπαίξει, μην με βλέπετε που τα πάω γιόλο. Αλλιώς θα ψάχνα, δεν θα ξέρω την τούφλα μου. Την τούφλα μου. Την τούφλα μου δεν θα ξέρω. Αυτή υποτίθεται είναι σακούρα, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Από εδώ ποτέ δεν έχω δει τι έχει. Μπορώ να κάνω zoom. Θα δω αν μπορώ να κάνω στο μοτάδι. Τι κάνει έτσι ρε παιδί. Σαν να ανάβουμε καντήλι κάνει. Καντήλι, ο ανάπτυρα. Γκούτσι τσάντα. Ξέρω πως θα γίνεται jumpscare. Για παράδειγμα τώρα. Έλα, λαγκαρισμένο. Γιαγιάκα μου. Αυτή η παιδιά είναι στα κούρα. Όπως λέω εγώ με την Εύα, στα κούρα. Μια φορά να με στουκάρω κάπου και να πάω όλο αυτό. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Συνεχίζουμε εμείς ανενόχλητοι. Νόμιζα ότι είδα τη σακούρα στη γωνία. Τώρα μας μεταφέρουν. Μεταφερόμαστε. Πού είμαι? Να το. Αυτό το άσπρο που βλέπετε είναι σακούρα. Και εδώ γίνεται jumpscare. Εντάξει, όχι και jumpscare.
Τόκιο. Πού το ανάτο. Δεν έχω να τρέξω. Τρέχα. Γράψτε μου στα σχόλια αν μόνο εγώ βαριέμαι όταν παίζω γενικά παιχνίδια και χρειάζεται να τρέχω. Βαριέμαι να πάω έτσι περπατώντας όπως πάω τώρα. Μου φαίνεται ότι πάω πολύ αργά και θέλω συνέχεια να τρέχω. Είναι σαν να βιάζομαι. Ξέχασα να πω ότι έχει και εδώ jumpscare. Και τώρα φτάσαμε στον καταραμένο το λαβί. Με συγχωρείτε λίγο. Πάλι θα μπω σε κατάθλιψη. Πω κάτι κινέζικα που ξέρω τι λένε σίγουρα. Οι Ιαπωνέζικες δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω που είναι ο δρόμος. Αλλά έχουμε και την καλή μας τη σακούλα. Παύλα σακούρα. Που είναι εδώ μέσα και μου κάνει τη ζωή δύσκολη. Δεν φτάνει που είμαι σε ένα λαβύρινθο. Και πρέπει να βγω έξω. Αλλιώς θα μείνω εδώ μέσα πάντα. Πάντα. Για πάντα. Έχω και τη σακούρα. Θα πέρασε κάπου από εδώ. Πώς. Όχι, πες μου τώρα πώς με είδες. Αφού συνήθως ευθεία πας. Σε έχω μάθει απ' έξω. Ξέρω που πας. Δεν θα τα πάμε καλά. Άκουσε εκεί με φάσε εμένα τώρα. Πού τι ξέρει τι είμαι εγώ. Όχι ότι θα μου απαντήσει τώρα. Έλληνας YouTuber πέθανε από σακούρα. Βασικά όχι, Έλληνας YouTuber πέθανε από κατάθλιψη. Όχι από εκεί ρε μου. Όχι από εκεί ρε. Από εκεί θέλω να πάω εγώ ρε. Σακούρα, σακούρα, είσαι εδώ. Έτσι και περάσω εδώ. Και με φας. Θα σου δώσω καμία. Μακάρι να μπορούσα, αλλά... Και πάλι. Παίζει να πήγα πολλά θα. Όχι, σωστά πήγα, δε. Ρε φίλε, αφού καμπερώνει εκεί πέρα, εγώ πώς θα πάω. 1 στο εκατομμύριο είναι αυτό το πράγμα. Άμα καμπερώνεις. Όχι, πείτε μου τώρα εγώ πώς θα περάσω άμα καμπερώνεις στην πόρτα. Έχει βάλει μια καρέκλα εκεί πέρα κάθετα ραχτή μέχρι να έρθω εγώ να με σακατέψει. Μη. Την ακούω. Από εδώ έρχεται. Και μεταξύ το βλέπετε ότι δεν έχει ένα μάτι. Θα ανοιχτώσουμε εδώ μέσα πάλι. Καλά θα πάει αυτό. Γιατί νομίζω ότι την ακούω ρε. Λοιπόν... Γελο. Όχι, πήγα λάθος. Ανάποντα. Μωρή. Μωρή σακούρα. Πίσω και σε έφαγα. Βασικό πίσω και με έφαγες, αλλά τέλος πάντων. Τώρα που πάω. Έχουμε και μια αμνησία. Αμνησία. Γες μωρή από εκεί που κρύβεσαι.
Πες μου ότι δεν είναι εδώ. Θα πετάξω το τηλέφωνο κάτω. Όχι ρε, στρίψα σε λάθος γωνία. Μην έρθεις, σε παρακαλώ. Ή έχω χεστεί πάνω μου και ονειρεύω. Πώς το πάθα. Άνοιξε μωρή. Μη μου κλείσει την πόρτα στα μούτρα εμένα. Τρέχατε τα ποδαράκια μου. Πώς το έκανα πάλι. Λάγκαρα. Μούμικ. Οκ. Τώρα που πήγα chapter 2. Λοιπόν. Δεν θέλω να το ξαναπεράσω αυτό. Θυμάμαι πολύ καλά τι είναι αυτό το πράγμα. Θα πεθάνουμε όλοι. Θα πεθάνουμε όλοι. Η αδερφή της Σακούρας. Πώς την είπε αυτή η Εύα. Της έχει δώσει ονόματα. Θα γράψω μετά στο μοντάζ πώς τη λένε. Δεν θα βλέπω τίποτα. Πώς και βλέπω. Τις άλλες φορές δεν έβλεπα την τύφλα μου. Νύχτα το πήραμε, το δίπλα μου. Γεια σου παππού, τι κάνεις, καλά εσύ, δεν θέλω να σου μιλήσω. Θα ανοιχτώσουμε μέχρι να μιλήσει. Ξεκινάει το μαρτύριο. Για όσους δεν ξέρουν, θα είναι κάποια γάλματα, να το πω έτσι. Σαν αυτό εδώ. Και κάποιο είναι αληθινή. Η Σακούρα είναι αληθινή. Και τέλος πάντων, θα προχωράμε εμείς, ξέρω τον δρόμο. Και άμα ακούσουμε κανένα κανένα ψιθύρισμα στα αυτάκι μας, παράδειγμα, θα έρθει η Σακούρα να μας το κάνει έτσι ακριβώς δίπλα. Εγώ να τριχιάζω κάθε φορά που το κάνει. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία, μια χερούκλα. Δεν την είχα προσέξει ποτέ αυτή. Μας κυνηγάει. Άμα κοιτάξεις πίσω σου, μία από αυτές έχει ζωντανέψει και σε κυνηγάει. Νομίζω είδα κάτι να κινείται. Και δεν πρέπει να πατήσεις από αυτά εδώ. Ένα από αυτά εδώ τα γάλματα. Γιατί πιθανόν είναι να ζωντανέψει. Ρε μη λαγκάρεις ρε, μια δουλειά θέλω να κάνω. Δεν πάμε εδώ καν καλά, φοβούμαι. Παναγία μου, δεν το περίμενα αυτό. Πείτε μου ότι δεν το άκουσα μόνο εγώ. Κάτι Ιαπωνέζικες. Ηρεμήστε. Ωραία. Το έχω. Νομίζω ότι κάτι... Τι μου πετάγεται στην αγορά. Ραν. Μη μου λαγκάζει. Γιατί κάθε φορά που βγαίνω έξω μου λαγκάζει. Στο σπίτι μια χαρά κάθεσαι. Τα ακούσατε νομίζω. Γεια σου, θες να παίξουμε? Άντε πάλι. Γεια σου παππούλη, πάλι τι κάνεις, καλά είστε? Καλά είμαι εγώ. Χάλια βασικά είμαι εγώ. Και εγώ νύχτα βρήκα να βγω έξω. Παππού, μια βοήθεια. Καμία βοήθεια. Δεν μιλάς, Τώρα θα δεις, θα φύγω εγώ, θα σε αφήσω εδώ πέρα. Άμα καταφέρω να φύγω. Ναι, σας βλέπω, μην νομίζετε σας βλέπω. Δεν έχω μάθει τα κόλπα σας. Νομίζετε ότι μπορείτε να με ξεγελάσετε εμένα.
Α, ακούσε εκεί. Πθώθηκε. Ρίψα κούλα στα σχόλια. Αυτή εκεί ζωντάνευσε πριν και με έφαγε. Δεν έχω εκεί να τρέξει. Όχι πάλι, όχι πάλι. Να, την παιδιά τη βλέπετε που τρέχει. Μην με φάτε, θα σας παρακαλώ, είστε πολλές. Δεν με κυνηγάει, οκ. Φοβούμαι. Τώρα στο τέλος θα μας κυνηγήσει μία. Άνοιξε ρε. Μπες μέσα. Σκάσε. Μη. Τώρα που φτάσα. Παναγία μου. Ώρα να πεθάνω. Έλα, αυτή η μουσική με ανατριχιάζει. Τώρα που πάμε. Δεν είναι θυμούμενη. Όχι, από εδώ πάντα. Έλα. Τα αυτιά μου. Κάτσε. Από εδώ δεν πήγα. Κάτσε. Από εδώ δεν βγήκα. Με έχει κάτσει το δόνι. Πού πάμε τώρα? Όχι, κι άλλος λαβύρινος. Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, έχω να σας δείξω κάτι πολύ αστείο. Αυτό δεν το περίμενα. Ναι, αυτή που είδατε μας κυνηγάει. Κοιτάξτε κάτω. Παρόλο που φοβάμαι τα ανσασέρια, αυτή τη στιγμή δεν θα σταματήσω να τα φοβάμαι. Γιατί δεν με μετέφερε? Χάλασε το σεσέρι. Πού είμαι ρε παιδιά? Και τώρα ξεκινάνε τα βασανιστήρια μου. Αχα, κάπου εδώ έχει έναν χάρτη. Τι έγινε, τον χάσαμε? Αυτή ποια είναι η ξαδέρφη της, δεν θυμάμαι. Ρε, έλα βοήθα μου. Όποιος ανατριχιάζει με αυτή τη μουσική να κάνετε ένα like για να με βοηθήσετε και να το περάσω αυτό το μαρτύρι. Μόνο μια φορά κατάφερα να το περάσω και το έχω παίξει 4-5 φορές, αυτή πες να είναι η πέμπτη. Έλα. Κοιτάξτε εδώ τη φάτσα ρε. Έλα. Χάλασε το γαργαλείο. Τι φάτσα είναι αυτή? Χάλασε το γαργαλείο. Πού είναι το σεσέρ? Πίσω μου είναι. Μπες γρήγορα στον σεσέρ, μη λες τίποτα. Ας το καλό μόρι. Φτάσαμε στα δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Να το χάρτες. Τώρα εγώ πρέπει από εδώ να πάω εκεί πάνω. Σε αυτό το πράσινο το βλέπετε εκεί? Πράσινο, καφέ. Χρωματοψία. Και θα μας κυνηγάει αυτή που μας έκανε αρχή jumpscare που δεν το περίμενα και χαίστηκα πάνω. Ρε, το κακό είναι ότι είχαμε βγάλει μια φορά με την Εύα φωτογραφία το χάρτη. Γιατί είμαστε και τζιμάνια εδώ. Για να βλέπαμε το χάρτη τέλος πάντων ενώ παίζαμε. Παναγία μου. Και ακολουθούσαμε το χάρτη έτσι όπως τα έλεγε.
Και δεν μας έβγαζε σε διέξοδο, άρα δεν ισχύει ο χάρτης. Νομίζω ότι κάτι με ακολουθούσε, ενώ είναι τα βήματά μου. Αποκεφαλίστηκα. Έλα. Σαν διακοπή τέτοιου κάνει. Τέτοιο. Από εκείνη μωρέ. Πες μου ότι είναι αυτό το ανσασέρ. Σιγά μην το βρίσκα με τη μία. Μου επιτρέπετε λίγο. Δεν αντέχω άλλο. Σκοτώστε με. Δεν μπορώ άλλο. Βασανίζομαι. Ταινία. Δεν πάει καλά ταινία βρω μου τελευταία. Μην μπαγκάρεις κι εσύ. Συνηθισμένο ρούμπο. Κολλάει. Κάπου δεν εμφανιζόταν νομίζω. Όχι. Σαν αράχνη είναι, περπατάει στον τοίχο. Καλά πάει αυτό. Το καλό σου. Τα νεύρα μου. Δεν μπορώ τους λαβυρίνους. Το ξέρετε. Όσοι το ξέρετε, το ξέρετε. Τώρα, άμα δεν το ξέρατε, το μάθατε. Κανόνισε μωρέ. Να μου πεταχτεί στα μούτρα. Θα αρχίζω να τρέχω. Πες μου τι έχεις μόνο αυτό, πες μου. Επειδή σ' είπα μωρή. Θα πεθάνω. Αυτή είναι. Πούντι, έχω παγιδευτεί. Άντε πάλι στο ίδιο βρέθηκα. Πάει με, σκοτώστε με, βρείτε την έξοδο. Λοιπόν, τελευταίο, δεν παίζω άλλο. Τα νεύρα μου. Νάτι. Τα δώρισα την ώρα σου. Πώς με έφαγες? Ήσουν 2 πόρτες μακριά μου. Μια μισή. Τα παρατάω. Θα το συνεχίσω σε επόμενο part. Γιατί δεν μας βλέπω καλά. Bye. Τα πούμε σε άλλο επεισόδιο Μίνικ. Και σας υπόσχομαι θα φέρω και την Εύα μαζί. Bye.